Τελείωσα. Εγώ μπορώ να μειώσω τα μέλη τώρα. Μπορείς να αλλάζεις, να φτιάξεις τα χημικά. Είδες όμως πόσο Δεν το χρειάζεται η σου. Πάντα είναι μαζί μου. Ας πούμε ότι είσαι εκεί. Καλά. Ας εμπεδώσουμε αυτό πρώτα και να Σιγά σιγά, μην βιάζεσαι. δεν βαίνουμε ρε. Τώρα. Yay! Wow! Μπράβο!